Το θερινό Δημοτικό Θέατρο Κομωτινής ανοίγει και φέτος τις πόρτες του με σκοπό να γεμίσει τις καλοκαιρινές βραδιές στην πόλη με πολιτισμό και ψυχαγωγία. Το Διπεθέ πρωταγωνιστεί στα πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής μας, προβάλλοντας μεταξύ άλλων μεγάλο δείγμα της πλούσιας εγχώριας καλλιτεχνικής παραγωγής. Περισσότερες πληροφορίες θα μας δώσει ο πρόεδρος του Διπεθέ Κομωτινής, κ. Νότης Χαραλαμπίδης. Καλησπέρα, κύριε Χαραλαμπίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Λάβαμε ένα πλούσιο πρόγραμμα που περιλαμβάνει διάφορες παραστάσεις που θα θέλαμε να μας πείτε, όχι επιγραμματικά σίγουρα, αλλά να μας αναφέρετε γενικότερα τι περιλαμβάνει το φετινό πρόγραμμα. Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε, μετά από 2 χρόνια λιτότητας από άποψη δράσεων και πολιτιστικών προγραμμάτων και εκδηλώσεων, όπως ήταν φυσικό και όπως όλοι ξέρουμε λόγω της πανδημίας, φέτος το πρόγραμμα είναι πολύ πιο πλούσιο. Ο κόσμος θέλει να ξεχυθεί έξω, αντιλαμβανόμενοι και αυτήν τη διάθεση του κόσμου και τη δική μας τη διάθεση να προσφέρουμε. Να προσφέρουμε και στους δημότες αλλά και στους επισκέπτες της Κομωτινής. Προσπαθήσαμε να εκμεταλλευτούμε αυτό το γεγονός, τη συγκυρία και να κάνουμε το πρόγραμμά μας όσο πιο πλούσιο γίνεται. Και υπάρχει και η προσφορά, αντίστοιχη προσφορά, δηλαδή υπάρχουν πολλά σχήματα καλλιτεχνικά, τόσο θεατρικές παραγωγές όσο και μουσικά σχήματα, οι οποίοι αναζητούν χώρους, εστίες πολιτισμού, όπου είναι δυνατόν να φιλοξενήσουν τις παραγωγές. Όπως θα δείτε το πρόγραμμα, είναι πολυσχηδές, είναι πολύμορφο, δεν είναι μονοδιάστατο, δηλαδή προσπαθήσαμε να ικανοποιήσουμε όλα τα είδη. Έχουμε αρχαίο δράμα, αλλά και πρόζα και σύγχρονη δραματουργία, σύγχρονο ρεπερτόριο, μολιέρο, αρχαία τραγωδία όπως σας είπα. Έχουμε Αριστοφάνη, αλλά υπάρχει και stand-up comedy και κωμωδία. Επίσης έχουμε πολλές παιδικές παραστάσεις θεατρικές. Έχουμε δημοφιλείς μουσικούς, και τη Γαρμπή, τον Αγγελάκα, τους Pix Lux. Και υπάρχουν και έχουμε φυσικά και το αγαπημένο θερινό σινεμά, το οποίο θα φιλοξενήσει, έχουμε επιλέξει κάποιες ταινίες, όχι όλες, ακόμα είμαστε σε αναζήτηση των ταινιών που θα προβληθούν τους επόμενους μήνες. Σκοπός μας είναι να επιλέξουμε και καλές ποιοτικά ταινίες, αλλά και ταινίες οι οποίες αγαπά το ευρύ κοινό, και θα τις δείτε κι εσείς, οι οποίες θα προβάλλονται τις μέρες τις οποίες δεν θα έχουμε θεατρική παράσταση ή μουσική παράσταση. Κυρίως οι μέρες που θα προβάλλει το θερινό σινεμά θα είναι Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Έχουμε τη Σμύρνη Αγαπημένη, όπως θα είδατε, η οποία είναι μια παράσταση που επέκτηκε στο θέατρο και έχει πολύ μεγάλη επιτυχία, της Μιμής Δενίση. Αυτή είναι η μεταφορά της στο σινεμά, στον κινηματογράφο, και θα την προβάλλουμε στο θερινό μας. Αυτά. Κύριε Χαραλαμπίδη, θέλαμε να μας πείτε με τι μέτρα φέτος μπορούν να προσέρχονται και πώς μπορούν να κλείνουν κάποιοι όσοι διαβάζουν το πρόγραμμα και θέλουν να παρακολουθήσουν κάποιες παραστάσεις. Πώς μπορούν να κλείνουν τα εισιτήριά τους? Κοιτάξτε, τα εισιτήρια μπορούν να τα κλείνουν ηλεκτρονικά. Θα δώσουμε και περαιτέρω. Θα υπάρχει και QR στο οποίο θα βλέπουν τα εισιτήρια. Θα μπορούν να τα κλείνουν αλλά και ηλεκτρονικά. Θα υπάρχουν και περαιτέρω πληροφορίες και σε σελίδα. Που θα δείτε και θα έχουμε και περισσότερες πληροφορίες αργότερα, και θα υπάρχουν και θέσεις και στο μπροστό εισιτήριο και στο Διπεθέ και οπουδήποτε άλλο. Ναι. Υπάρχουν μέτρα υγειονομικά που... Υγειονομικά όχι, δεν υπάρχουν. Νομίζω είναι ελεύθερα πλέον τα... Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χαραλαμπίδη. Υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση, ναι. Βέβαια εξαρτάται μετά από τον καθένα, ο οποίος τώρα επαφείτε στον καθένα αν ο ίδιος θέλει να είναι ιδιαίτερα πιο προσεκτικός ή όχι. Ναι. Κοιτάξτε, θέλουμε, όπως σας είπα, η πόλη είναι ιδιαίτερα φιλόξενη, ο κόσμος θέλει να βγει έξω και είναι και ένας τρόπος να δείξουμε αυτή τη φιλοξενία μας και να προσελκύσουμε και τους επισκέπτες και τουρισμό στην πόλη μας. Έτσι είναι. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χαραλαμπίδη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.